Ο Όσιος Αρσένιος Σεργίου Σεργιάδης, κατά κόσμον Αθανάσιος, γεννήθηκε στα Ιωάννινα το έτος 1800 από ευσεβείς και εναρέθους γονείς. Πολύ νωρίς έμεινε ορφανός από πατέρα και από μητέρα. Σε ηλικία 9 ετών ήρθε στις Κιδωνίες της Μικράς Ασίας, όπου με τη φροντίδα του σχολάρχη Αρχιμανδρίτη Γρηγορίου, ανδρός εναρέτου και λογίου, ενεγράφη στην εκεί σχολή. Στη σχολή αυτή φοίτησε για 5 χρόνια και κατά τα τελευταία χρόνια των σπουδών του γνώρισε τον περίφημο γέροντα Δανιήλ. Αυτόν ακολούθησε στο Άγιον Όρος, όπου και εκάρη μοναχός με το όνομα Αρσένιος. Κατά την εξαετή παραμονή του στον Άθωνα, έδωσε τον εαυτό του ως πρότυπο μοναχού. Ακολουθώντας το γέροντά του Δανιήλ, ήρθε στην Ιερά Μονή Πεντέλης και στη συνέχεια στην Πάρο και μάλιστα στις Ιερές Μονές Λογοβάρδας και Αγίου Αντωνίου Μαρπίσης. Κατόπιν τον βλέπουμε στα νησιά Σίκινο και Φολέγανδρο. Εδώ χειροτονείται διάκονος και διορίζεται ελληνοδιδάσκαλος, ωφελώντας πολλαπλά και τα μέγιστα στην πνευματική, ηθική, κοινωνική και εθνική εξύψωση του επίπεδου του λαού. Στην Φολέγανδρο παρέμεινε αρκετά χρόνια εργαζόμενος άοκνα ιεραποστολικός. Μετά την κοίμηση του γέροντος του Δανιήλ και παρά τις αντιδράσεις των Φολεγανδρίων, ανεχώρησε με το σκεπτικό να επανέλθει στο Άγιον Όρος. Όμως διερχόμενος από την Πάρο και στην Μονή Αγίου Γεωργίου συνάντησε τον εξυπήρου επίσης καταγόμενο Αρχιμανδρίτη Ηλία Γεωργιάδη, ιεροκήρυκα Κυκλάδων, άνθρωπον σοφίας και αρετής. Ο γέροντας αυτός με φώτιση Θεού προέτρεψε τον Αρσένιο τότε να μην μεταβεί στον Άθωνα, αλλά να παραμείνει στην Πάρο, πράγμα και που έπραξε. Στη Μονή Αγίου Γεωργίου Πάρου διέπρεψε στους πνευματικούς αγώνες. Η ζωή του ήταν ζωή άκρας ασκήσεως. Προσευχόταν αδιάλειπτα, μελετούσε νυχθημερών τον Θείο Λόγο. Ελάχιστα έτρωγε και κοιμόταν τόσο μόνο όσο να ζει. Ζούσε ως επίγειος άγγελος. Οι πατέρες, βλέποντας την υπομονή, την ταπείνωση, την πραότητα, την ευσέβεια και αγιότητά του, του πρότειναν να χειροτονηθεί πρεσβύτερος. Μα αυτός ο μακάριος από πολλή ταπείνωση και από επίγνωση του ύψους της ιεροσύνης δεν δεχόταν. Παρά τ' αυτά, κατόπιν πολλών πιέσεων και την προτροπή του τότε Μητροπολίτη Κυκλάδων Δανιήλ, εδέχθη, αφήνοντας διαχρονικό υπόδειγμα υπακοής και ιεροσύνης. Διακρίθηκε σε όλες τις αρετές και ανεδείχθη εις άξιος των παλαιών κορυφαίων του μοναχισμού. Όσο ελάχιστη, τίμησε την ιδιότητα του ιερέως και την ιδιότητα του μοναχού. Ένεκα τούτου, πλήθη πιστών από τα πέρατα της πατρίδος, αθρώος προσήρχοντο προς αυτόν, για να του εναποθέσουν το βάρος των αμαρτιών και των προβλημάτων τους και να δεχτούν τη διδαχή και την ευλογία, ώστε να πνευματοποιηθούν. Η φήμη του ως Αγίου είχε ήδη περάσει στον λαό του Θεού, ενώ ακόμη βρισκόταν στη ζωή αυτή. Μετά από την τελευταία του γέροντος Ηλία, εξελέγει ηγούμενος της Μονής Αγίου Γεωργίου. Επειδή όμως καθημερινά πλήθη πιστών το ζητούσαν, αναγκάστηκε να παραιτηθεί από τις διοικητικές μέριμνες και να στραφεί τελείως στο πνευματικό έργο. Παράλληλα εκάλυπτε και τις λειτουργικές και πνευματικές ανάγκες των μοναζουσών της Μονής Χριστού Δάσους Πάρου. Η συνεχής καταπώνηση, η σκληρή άσκηση και η σωματική και πνευματική κόπωση υπέσκαψαν την υγεία του. Οι δυνάμεις του άρχισαν να εξασθενούν. Προαισθάνθηκε το τέλος του. Συγκέντρωσε τις μοναχές και τους έδωσε τις τελευταίες του νουθεσίες. Την 30η Ιανουαρίου του 1877, μετά την Θεία Λειτουργία τους είπε «Αυτή, παιδιά μου, είναι η τελευταία λειτουργία που ετέλεσα». Και την επόμενη, 31η Ιανουαρίου, έπειτα από μια ζωή που υπήρξε θυσία ζώσα προς τον Τριαδικό Θεό και ένας ανέσπερος πνευματικός φόρος, παρέδωσε το πνεύμα στον ύψιστο, τον οποίο από βρέφος αγάπησε, υπηρέτησε, εδόξασε και στον οποίο εναπέθεσε τη ζωή του. Τα τελευταία του λόγια ήταν τα εξής: «Κύριε, ισχυρό σου παρατίθημη τούτο το πίμνιον που μου ενεπιστώθης. Σώσιμη εγώ, Κύριε, ότι τα δικαιώματά σου εξεζήτησα». Την κοίμησή του όλος ο λαός της Πάρου ομοθυμαδόν θρήνησε και έσπευσε να αποχαιρετήσει τον Άγιο, τον προστάτη του, τον πνευματικό του οδηγό. Το ιερό του λείψανο τέθηκε επί 3 μέρες σε λαϊκό προσκύνημα. Οι εκδηλώσεις ευλαβίας του λαού ήταν απερίγραπτες. Ο λαός της Πάρου
και όταν ζούσε ο Άγιος Αρσένιος τον θεωρούσε Άγιο, αλλά και αμέσως μετά την κοίμησή του. Η Εκκλησία μας τον Ιούνιο του 1967 και επίσημα τον ανακήρυξε Άγιο. Ο Άγιος Αρσένιος, ένεκα της αγιότητάς του, έλαβε από τον Θεό και όταν ακόμη βρισκόταν στη ζωή το χάρισμα των θαυμάτων. Είναι πάρα πολλά τα θαύματά του που ο λαός της Πάρου αλλά και εκτός Πάρου γνωρίζει και διηγείται. Έτσι, σε καιρό ανομβρίας, ο Σάλλος προφήτης Ηλίας άνοιξε τους κρουνούς του ουρανού και έφερε βροχή ευεργετική, αλλά και λάδι μετέφερε μέσα σε καλάθια. Εθεράπευε και βέβαια θεραπεύει ασθενείς, διασώζει από κινδύνους, απομακρύνει δαιμόνια, επιλύει προβλήματα της ζωής και με κάθε τρόπο δείχνει την παρουσία του εντός και εκτός της Μονής Χριστού. Κύριε ημών Ιησού Χριστέ, πρεσβείες του Αγίου Σου Αρσενίου, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν.